Μέρος τέταρτο. Υπαρξιστές και work-life balance. Η ελευθερία να δημιουργήσεις το δικό σου νόημα. Ο Σάρτρ είχε δηλώσει περήφανα: ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος να είναι ελεύθερος. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει προκαθορισμένη πορεία ή σωστή φόρμουλα για μια καλή ζωή. Ριχνόμαστε μέσα στον κόσμο και είμαστε απόλυτα υπεύθυνοι για τη δημιουργία του δικού μας νοήματος. Από αυτή την άποψη, η ισορροπία εργασίας-ζωής δεν είναι κάτι που βρίσκεις, αλλά είναι κάτι που δημιουργείς μέσω συνειδητής σκόπιμης επιλογής. Έτσι, εναπόκειται σε κάθε άτομο να αποφασίσει τι δίνει νόημα στη ζωή του και να δομήσει την ύπαρξή του γύρω από αυτές τις αξίες. Τώρα, αυτό είναι μια βαθιά και ίσως και τρομακτική ευθύνη. Σημαίνει ότι δεν μπορείς να κατηγορείς τη δουλειά σου, το αφεντικό σου ή την κοινωνία για την οποιαδήποτε δυσαρέσκειά σου. Κατέχεις την ελευθερία να θέτεις εσύ τις προτεραιότητες, να θέτεις όρια και να ορίζεις εσύ τι σημαίνει μια καλή ζωή για σένα. Τελικά φαίνεται πως μια φιλοσοφημένη εξερεύνηση της ισορροπίας εργασίας-ζωής μας απομακρύνει από το να δούμε μηχανικά αυτή τη διαίρεση του χρόνου μας και μας οδηγεί προς ένα ολιστικό όραμα μιας ενοποιημένης ζωής. Μας ζητά να αμφισβητήσουμε την ίδια τη φύση της εργασίας μας, τον σκοπό της σχόλης μας και την κατάσταση του ίδιου μας του νου. Δεν πρόκειται για την έβρεση της τέλειας αναλογίας στυλ 50-50. Ίσως πρόκειται για το κλείσιμο του χάσματος μεταξύ του ποιοι είμαστε και του τι κάνουμε. Ίσως να πρόκειται για το να είμαστε παρόντες σε κάθε στιγμή, να ενεργούμε με αρετή και να δημιουργούμε με θάρρος το δικό μας νόημα σε έναν κόσμο που, από ό,τι έχετε καταλάβει, δεν μας προσφέρει και εύκολες απαντήσεις. Οπότε ο στόχος ίσως δεν είναι να ισορροπήσουμε δύο αντίθετες δυνάμεις, αλλά να συνειδητοποιήσουμε ότι ίσως ποτέ δεν ήταν ξεχωριστές. Υπάρχει η ζωή και το μεγάλο έργο ίσως είναι να τη ζήσουμε ολοκληρωτικά και χωρίς διαίρεση.